με την υποψήφια βουλευτή με το κίνημα Αλλαγής, την κυρία Μαρία Γαλιού, να είναι από αυτούς τους ανθρώπους που θέλει να εξαϊλώσει, να εξαφανίσει ο ΣΥΡΙΖΑ, λέει το κόμμα σας. Καλώς ήρθατε, κυρία Γαλιού. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, καλό απόγευμα. Έχει ανοίξει μια συζήτηση πολλές μέρες τώρα για την προσπάθεια διεμβολισμού που επιχειρείτε, όχι μόνο με την υπουργοποίηση κι άλλων στελεχών σας, σε δεύτερη δόση που μπήκαν στο κυβερνητικό σχήμα, τα έχουμε πει έτσι κι αλλιώς αυτά, αλλά και με τις τελευταίες δηλώσεις που σχολίασε πολύ δεικτικά, αλλά και με προσπάθεια κάποιοι είπαν και να σας καλοπιάσει ο Πρωθυπουργός από την συνάντηση της Δευτέρας, μόλις προχθές, που δεν πήγατε ούτε εσείς ούτε και ο κύριος Θεοδωράκης και το στυλίτευσε αυτό ο Πρωθυπουργός. Γιατί δεν πήγατε σε αυτή τη συνάντηση που ήταν Ευρωπαίοι Σοσιαλιστές? Καταρχήν, αφού είστε καλησπέρα. Η αυθεντική έκφραση εννοώ αυτού του χώρου. Γιατί είναι μια συνάντηση η οποία είναι πρόσκαιρη, ευκαιριακή και προσχηματική. Ναι. Είναι σαν να σε καλεί κάποιος στο σπίτι του, μάλλον σε καλεί σε ένα τρίτο σπίτι και είσαι εξ αρχής ανεπιθύμητος. Γιατί να μην είμαστε ειλικρινείς? Δηλαδή, πολλές φορές βλέπω ότι δεν είμαστε ειλικρινείς στην προσωπική μας ζωή, στην καθημερινότητά μας. Αλλά είμαστε πρωτίστως ανειλικρινείς στην πολιτική μας ζωή. Είναι ένα τέχνασμα. Καταρχήν, θεωρώ ότι μέχρι τις εκλογές η ατζέντα θα είναι εκεί. Ένα κάλεσμα το οποίο είναι χωρίς πραγματικούς αποδέκτες. Διότι αν ήταν με πραγματικούς αποδέκτες, το κάλεσμα αυτό θα γινόταν στην, αν όχι στην πρώτη φορά αριστερά, στη δεύτερη φορά αριστερά. Όμως, και το λέω αυτό σχηματοποιημένα και μέσα σε αστερίσκους, όμως η επιλογή είχε γίνει. Η επιλογή ήταν η συμπόρευση με τον Πάνο Καμένο. Ξαφνικά πάβει μία συμπόρευση, αλλά παραμένουν οι υπουργοί και κάνουμε ένα προοδευτικό κάλεσμα στους προοδευτικούς πολίτες και στις προοδευτικές δυνάμεις. Αυτό δηλαδή εσείς θεωρείτε, δηλαδή ο μέσος πολίτης θεωρεί ότι αυτό το κάλεσμα είναι ένα κάλεσμα πραγματικό ή είναι ένα κάλεσμα το οποίο έχει μοναδικό σκοπό να παραμείνω στην εξουσία με κάθε τρόπο, με οποιοδήποτε συνοδοιπόρο. Εγώ δεν θα μπω σε ονοματολογία, διότι σε αυτό το κάλεσμα οι πρώτες θέσεις καλύπτονταν από συγκεκριμένα πρόσωπα. Μα εσείς όμως, στο κόμμα σας εννοώ, όχι εσείς προσωπικά, κάνετε μια ακόμη πιο προωθημένη και πολύ πιο δυσίωνη για εσάς εκτίμηση. Ότι όλο αυτό είναι για να σας απορροφήσει, δεν είναι για να έχει ένα συγκυβερνήτη αύριο μεθαύριο, αν ο ΣΥΡΙΖΑ παραμείνει πρώτο κόμμα. Δηλαδή το σενάριο που εσείς λέτε ότι έχετε μπροστά σας, είναι να σας εξουδετερώσει. Καταρχήν, το μόνο σενάριο αυτή τη στιγμή που φαίνεται ότι προσπαθεί να πλέξει είναι το σενάριο της παραμονής στην εξουσία με οποιοδήποτε τρόπο. Παραμένω στην εξουσία, παραμένει δηλαδή ο Πρωθυπουργός στην εξουσία, παραμένει ο στενός του πυρήνας και ενέμονται την εξουσία. Εγώ δεν μπαίνω στη διεργασία ούτε της αφομοίωσης, ούτε της συνδιακυβέρνησης, αλλά παραμένω σε ένα κάλεσμα το οποίο είναι άκερο, πλασματικό και ψητεπίγραφο. Όλα τα άλλα, όπως θα έλεγε ο λαός μας, είναι παραμύθια της γαλιμάς. Τώρα, αν να μιλάμε με όρους πραγματικούς, αν τώρα να μιλάμε για να κάνουμε θεατρινισμούς και να μπαίνουμε σε μια διεργασία παραστάσεων, αυτές οι παραστάσεις έχουν επεχθεί και ο χώρος μας είναι, υπάρχει αναγκαιότητα όχι απλώς να περιχαρακωθεί, αλλά ο χώρος μας θα πρέπει να κινηθεί δυναμικά προς την ανασυγκρότηση της ευρείας σοσιαλδημοκρατίας. Μάλιστα. Εσείς θα αντέξετε να κλείνετε τα αυτιά σε αυτά τα καλέσματα? Θα πορευτείτε με τη δική σας ατζέντα, όπως είπε η πρόεδρός σας, η κυρία Γεννηματά. Εμείς πορευόμαστε με το σχέδιο Ελλάδα που έχουμε. Αυτό θα επικοινωνήσουμε. Δεν ακούμε τα καλέσματα, γιατί η τάση έτσι δημιουργήθηκε για το κίνημα αλλαγής που βλέπουμε κάτω από το όνομά σας, είναι να ενωθούν δυνάμεις. Η τάση μας είναι να ενωθούν προοδευτικές δυνάμεις. Προοδευτική δύναμη είναι να επικοινωνήσουμε τις προτάσεις μας στην κοινωνική πολιτική βάση. Δεν είναι το μήνυμα ότι συνενώνω ευκαιριακά
κάποιους ανθρώπους, πολιτικά όντα ή κάποιες δυνάμεις ετερόκλητες χωρίς προγραμματικό διάλογο και χωρίς και με οποιαδήποτε προγραμματική βάση. Στόχευση ποια είναι? Η κοινωνική πολιτική βάση της ευρύτερης σοσιαλδημοκρατίας. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αυτό το κέλευσμα είναι ειλικρινές. Κατά την εκτίμησή μου είναι ειλικρινές. Γι' αυτό, επειδή ο πολίτης αντιλήφθηκε και η βάση αντιλήφθηκε ότι είναι ένα ψευδεπίγραφο κάλεσμα, γι' αυτό και αμέσως είδαμε δυνάμεις συσπήρωσης και ενδυνάμωσης του χώρου. Γιατί τη λέει η Λασία και το Πλιάτσικο, κανένας δεν το συγχωρεί. Και ειδικά, εγώ τις θεωρώ τώρα και σαν νεότερος άνθρωπος έτσι, μιας νεότερης γενιάς, ότι πρέπει να μιλάμε με καθαρά χαρτιά. Δεν μπορεί δηλαδή να συμπορεύεις επί 4 χρόνια με το κόμμα του Πάνου Καμένο, ό,τι αυτό πρεσβεύει. Κάποια μέρα να αποφασίσεις να διαρρήξεις αυτόν τον γάμο, να κρατάς τους υπουργούς, να διαλύεις κοινωνευτικές δυνάμεις, ταυτόχρονα να κάνεις ψευδεπίγραφα καλέσματα, πολιτικά πλιάτσικο και κοινωνευτικά, και όλο αυτό να σε αφήνει αλόβητο και να περιμένεις ότι σε αυτά τα καλέσματα θα έρθουν κάποιοι να συμπορευτούν. Όποιοι συμπορευτούν σε αυτό το κάλεσμα, θεωρώ ότι η συμπόρευση είναι ευκαιριακή και πρόσκαιρη. Πείτε μου κάτι, διότι έχει ανακοινωθεί από καιρό η δική σας υποψηφιότητα, άρα με αυτή την ιδιότητα που βλέπουμε και στην οθόνη μας, της υποψηφίας βουλευτού, συναντάτε κόσμους παντού. Σε μικρές περιοχές, σε μεγαλύτερες, σε κομοπόλεις, στην πρωτεύουσα του νομού. Κανένας δεν σας έχει ανοίξει αυτή τη συζήτηση. Γιατί δεν πάτε με τον ΣΥΡΙΖΑ να σας πούν? Καταρχήν, οι συζητήσεις είναι σε άλλο επίπεδο. Και σας το λέω τώρα με ειλικρίνεια. Εννοείται με άλλο περιεχόμενο. Με άλλο περιεχόμενο. Δεν θα ρωτήσει κανείς γιατί δεν πας με το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό η ερώτηση που τίθεται είναι τα πολλά, τα πολύπλοκα και τα δυσθεώρητα προβλήματα που αντιμετωπίσει ο μέσος πολίτης. Τα προβλήματα αυτά μπορούν να ξεκινούν από τα ζητήματα της ασφαλιστικής νομοθεσίας, μπορούν να συνεχίσουν με τις υπέρογκες ληξιπρόθεσμες οφειλές προς την εφορία και προς τα ασφαλιστικά ταμεία, με το ζήτημα της προστασίας της πρώτης κατοικίας, με τα ζητήματα που κλονίζουν τον αγροτικό και κτηνοτροφικό κόσμο. Εκεί είναι τα πρωτεύοντα και τα μεγάλα ζητήματα. Τις συμπορεύσεις, ο πολίτης τις βλέπει ενδεχομένως σε ένα δεύτερο στάδιο και κυρίως μετά τις εκλογές. Εκτός αν βάζουμε το κάρο μπροστά από το άλλο, δηλαδή εκτός αν επιλέγουμε πρώτα τις συμπορεύσεις και μετά την επίλυση και την καταγραφή των προβλημάτων. Οπότε πιστέψτε ότι αυτό που συνεχώς με σταματούν είναι το εξής. Τι θα γίνει με την προστασία της πρώτης κατοικίας? Θα υπάρξει νομοθετικό πλαίσιο? Θα είναι ανάλογο με εκείνο του νόμου Κατσέλη? Θα θεσπιστεί η ρύθμιση, η διαδικασία ρύθμισης με τις 120 δόσεις? Αυτό θα είναι θα τηρηθεί ένας χρόνος μικρός, θα έχει ένα εύρος χρόνου. Είναι αυτά τα ζητήματα. Άρα προσπαθούν να κερδίσουν την καθημερινότητά μας. Από το επιστημονικό σας πεδίο, επιστημονική γνώση προσπαθούν. Ναι, ίσως και λόγω της ιδιότητάς μου, της επαγγελματικής. Εκεί έχουμε κάνει και αρκετές τέτοιες συζητήσεις και είναι λογικό. Είναι λογικό. Λοιπόν, καταρχήν, δεν νομίζω μόνο τον Πρωθυπουργό τον απασχολεί. Εντάξει, και καταλαβαίνω γιατί τον απασχολεί. Τον απασχολεί γιατί θα πρέπει να παραμείνει στην εξουσία και θα πρέπει να συνεχίσει να ανέμονται την εξουσία. Τους απασχολεί. Δεν είναι η συστράτηση, είναι η λαιλάτηση χώρων. Τους οποίους σήμερα θεομήθηκε ότι είναι όμορφοι χώροι πολιτικά. Τους λοιπούς και κυρίως τον χώρο τον οποίο εγώ αυτή τη στιγμή εκπροσωπώ και μάχομαι. Μας ενδιαφέρουν τα μεγάλα προβλήματα. Μάλλον τα μικρά και τα μεγάλα προβλήματα. Τα οποία όλα αυτά τα μικρά και τα μεγάλα συνθέτουν την οικογενειακή, την κοινωνική και την πολιτική μας ζωή. Τώρα όμως με τσιγκλίσατε για το αν βάζουμε το κάρο μπροστά από το άλογο, διότι κι εσείς όταν δημιουργούσατε το κίνημα αλλαγής, κάπως έτσι είχατε κάνει. Και αποδείχθηκε αυτό στην πορεία, όταν δηλαδή αναχώρησε ο άλλος εταίρος. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ σας είπα. Ένα στοιχείο έτσι που θεωρώ ότι με διακρίνει είναι η ειλικρίνεια. Είχαν ακουστεί πολλές φωνές και μεταξύ αυτών και η δική μου φωνή, η μικρή φωνή, ότι θα έπρεπε το κίνημα, το νέο πολιτικό φορέα στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας, να τον χτίσουμε με άλλους όρους. Θα έπρεπε να έχουμε ενοποιήσει τα κόμματα τα οποία μετήχανε
την περίοδο εκείνη και τις πολιτικές δυνάμεις, δεν θα μπορέσουμε να είχαμε τέτοια πολυφωνία και η πολυφωνία αυτή, τα κλειστά συνέδρια, όλα αυτά οδήγησαν στη μετέπειτα, δηλαδή τα μαθηματικά θα οδηγούσαν σε αυτή την εξέλιξη. Γι' αυτό μπροστά μας έχουμε ένα συνέδριο στις 30 και 31 Μαρτίου, ένα συνέδριο προγραμματικό, πολιτικό, όπου θα τεθούν τα ζητήματα αυτά που απασχόλησαν το προηγούμενο διάστημα στη σωστή τους βάση. Ευχαριστώ θερμά, κυρία Γαλιού. Και εγώ, να είστε καλά. Στο επανειδήν.